Η Συρία είναι ένα αραβικό, μονοκομματικό και κατά συνέπεια μη δημοκρατικό κράτος με κατοίκους μουσουλμάνους στο θρήσκευμα κατά μεγάλη πλειοψηφία. Ωστόσο, πρόκειται για κοσμικό κράτος το οποίο δεν θέλει ανάμειξη θρησκείας και πολιτείας. Πριν τον πόλεμο που ξεκίνησε το 2011, η χώρα εξασφάλιζε την ειρηνική συνύπαρξη εθνοτήτων θρησκειών και φυλών, όπως και σχετική ευημερία και σταθερότητα. Ακόμα και σήμερα, οι κάτοικοι στην πρωτεύουσα της Συρίας, στη Δαμασκό, ζουν με ασφάλεια. Ο πόλεμος ποτέ δεν έφτασε στην πόλη. Ωστόσο, η στρατοκρατούμενη πόλη κινδυνεύει από την τρομοκρατία που πετυχαίνει σποραδικά χτυπήματα. Κάθε μία από τις τρεις μέρες που διαμείναμε, ακούσαμε 2-3 εκρήξεις στα προάστια. Παντού σαφείς οι ενδείξεις ότι πριν τον πόλεμο υπήρχε μεγάλη ανάπτυξη. Πολλά και μεγάλα κτίρια, έντονα τα σημάδια οργιώδους οικοδομικής δραστηριότητας, που όμως σήμερα τα περισσότερα έχουν εγκαταλειφθεί και ρημάζουν από το πέρασμα του χρόνου. Ο μέσος κάτοικος της πόλης ζει πολύ φτωχά και πιεσμένα. Η χώρα έχει χάσει το μεγαλύτερο μέρος του βασικού της πόρου που ήταν τα πετρέλαια. Τις περισσότερες από αυτές τις περιοχές τις κατέχουν οι αντίπαλοι τώρα. Ό,τι έχει απομείνει διατίθεται κατά προτεραιότητα για τους σκοπούς του πολέμου. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα η μισθή να είναι εξαιρετικά χαμηλή και ο πληθωρισμός να είναι τεράστιος. Ωστόσο, οι κάτοικοι που έχουν υψηλό μορφωτικό και πολιτιστικό επίπεδο κάνουν ό,τι μπορούν για να διατηρήσουν την αξιοπρέπειά τους. Πηγαίνουν στις εργασίες τους σε δρόμους με μεγάλη κίνηση, αλλά διατηρώντας σχετική τάξη. Στηβάζονται στα πεπαλαιωμένα και ασυντήρητα μέσα μαζικής μεταφοράς, αλλά είναι καλοντημένοι και καθαροί. Ψωνίζουν τα απολύτως αναγκαία, αλλά οι αγορές έχουν μεγάλη κίνηση. Εκτελούν τα θρησκευτικά τους καθήκοντα, κάνουν πικνίκ στα πάρκα τους, έστω και αν δεν είναι καθαρά, με τα δυτικά πρότυπα. Τρώνε σε εστιατόρια, έστω και φτωχικά, κάνουν βόλτα για το παγωτό τους και γενικά ζουν όπως οι κάτοικοι οποιασδήποτε μεγαλούπολης του κόσμου. Σε κάθε δημόσιο κτίριο, στις γέφυρες αλλά και σε πολλά ιδιωτικά κτίρια, είδαμε κάθε μεγέθους φωτογραφίες, πρωτομές και άλλα σύμβολα λατρείας του Προέδρου Άσαντ και του πατέρα του. Το ίδιο βέβαια συμβαίνει σε πολλές αραβικές δημοκρατίες. Στη Συρία υπάρχουν πάνω από 1 εκατομμύριο Ορθόδοξοι Χριστιανοί υπό την ηγεσία του Πατριάρχη Αντιοχίας κ. Ιωάννη, που έχει την έδρα του στη Δαμασκό, που επί αιώνες διαβιούν αρμονικά με τους μουσουλμάνους, ομοεθνείς τους, σε μια περιοχή όπου υπήρξε η κοιτίδα του χριστιανισμού. Το ελεύθερο τμήμα της χώρας είναι πολυθρησκευτικό. Είναι χαρακτηριστικό ότι ακριβώς δίπλα στο κτηριακό του συγκρότημα, που υπάρχουν τα γραφεία του Πατριαρχείου και ο καταπληκτικός ναός της Παναγίας, βρίσκεται το 4ο μεγαλύτερο τζαμί του κόσμου. Ειδική αναφορά αξίζει και στο μέγα μουφτή της Συρίας, Αχμάντ Μπαντρεντίν Χασούν. Συζητήσαμε μαζί του για πάνω από μία ώρα. Μας εξήγησε ότι στη Συρία οι μουσουλμάνοι είναι ορθόδοξοι, ότι δεν έχουν καμία σχέση με τους φανατικούς που σκορπούν το θάνατο και σκοπό έχουν να επιβάλλουν την πίστη τους και ότι ο κάθε πολίτης πρέπει να λατρεύει ελεύθερα το Θεό. Έκανε αναφορές στη θρησκεία μας και στον Πατριάρχη, όλες με πολύ σεβασμό. Μας είπε ότι όλες οι κυβερνήσεις και οι σημερινοί σεβάστηκαν και προστάτευσαν τα δικαιώματα των χριστιανών και τους υπερασπίζονται όποτε απειλήθηκαν, όπως τώρα από το σπαθί των φανατικών τζιχαντιστών του Ισλαμικού κράτους, και ότι η σημερινή κρίση στη Συρία στοχεύει στην αποσταθεροποίηση της κοινωνίας, παρότι η συμβίωση χριστιανών και μουσουλμάνων αποτελούσε παράδειγμα αγάπης. Η γρήγορη ειρήνευση στη Συρία δεν είναι αναγκαία μόνο για τους προφανείς λόγους. Είναι αναγκαία και για να σωθούν οι χριστιανοί που αποτελούν το πιο ευάλωτο τμήμα στην χώρα. Δυστυχώς σήμερα υπάρχει μεγάλος κίνδυνος να εκτρωθούν οριστικά οι χριστιανοί της περιοχής. Διατεθειμένος να θέσει υπό την κρίση του λαού ακόμη και την παραμονή του στο προεδρικό αξίωμα, δηλώνει ο Μπάσαρ Άσαντ στη συνέντευξη στην οποία πήρε μέρος η Πελοπόννησος των Πατρών την περασμένη εβδομάδα. Θέτει όμως αν όρον έχει τελειώσει η αναμέτρηση με την τρομοκρατία. Δεν παζαρεύει με τους τρομοκράτες αμνηστία εφόσον δεν παραδίδουν τα όπλα. Και διατυπώνει ανοιχτές αιχμές για τη στάση της γαλλικής κυβέρνησης απέναντι στις δυνάμεις που πρόσκειται στο Ισλαμικό κράτος. Τον ακούς να μιλά χωρίς να μένεις ανεπηρέαστος από την υποβλητική αίσθηση ότι βρίσκεσαι απέναντι σε ένα από τα πιο πολυσυζητημένα πρόσωπα του πλανήτη. Έναν ηγέτη που δεν είναι ασφαλώς συνώνυμο της δημοκρατικής αντίληψης, αλλά δεν πάβει να προβάλλει σαν φάρος για τις κοινότητες των Σύρων της Δαμασκού. Μην ξεχνάμε ότι η αντίπαλη πλευρά πρεσβεύει την απειλή σφαγής. Υπό αυτές τις συνθήκες η κοινωνία συσπυρώνεται πίσω από τον νόμιμο ηγέτη, έναν άνθρωπο που μένει ψύχρεμος και αλίγιστος αυτές τις δύσκολες στιγμές. Μας υποδέχτηκε με θέρμη και ενδιαφέρον. Μας διέθεσε χρόνο, μας άφησε να διαισθανθούμε την αποφασιστικότητα που τον διακατέχει. Και μετά το βίντεο που παρακολουθήσατε από την επίσκεψή μου
στο Λίβανο και στη Συρία, από την συνάντησή μου με τον πρόεδρο Άσαντ, φαίνεται ότι τις τελευταίες εβδομάδες αλλά και μέρες όλο και κάτι αλλάζει στην Μέση Ανατολή αλλά και στην ευρύτερη γειτονιά μας και ιδιαίτερα εκεί στην γειτονιά των αραβικών χωρών. Και η Αμερική και η Ευρώπη και η Γαλλία αλλά και τα μέσα ενημέρωσης αυτών φαίνεται ότι καταλαβαίνουν πως οι τρομοκράτες, οι ακραίοι δηλαδή οι Ισλαμιστές, δεν στρέφονται μόνο κατά του χριστιανικού λεγόμενου κόσμου, αλλά το σπαθί το έχουν για όποιον διαφωνεί μαζί τους, ακόμα και για τους μουσουλμάνους. Και αυτή η απειλή βεβαίως δεν μπορεί να μείνει αναπάντητη. Κύριε καθηγητά, εσείς που ζείτε και ζήσατε, όχι στη Συρία, αλλά στο Παρίσι, τα αποτελέσματα αυτής της πολιτικής του Ισλαμικού κράτους και της ενίσχυσης της λεγόμενης Αραβικής Άνοιξης. Τι βλέπετε, λοιπόν, πού πάμε? Καταρχήν να δώσω συγχαρητήρια για την επίσκεψη, η οποία έχει διπλή διάσταση. Απ' τη μία ενισχύει την παρουσία του Ελληνικού Κοινοβουλίου, την επίσκεψη δικιά σας, του Ελληνικού Κοινοβουλίου, το οποίο παίρνει θέση απέναντι σε μια πολύ σημαντική στιγμή. Εγώ πήγα πάντως ως βουλευτής, δεν εκπροσωπούσα το Ελληνικό Κοινοβούλιο. Συγγνώμη, νιώθω την ανάγκη. Ως βουλευτής μπορεί να πάρει και μια συμβολική διάσταση. Ως χριστιανοδημοκρατικό κόμμα. Ωραία, αλλά σαν βουλευτής εκλεγμένος μπορεί να πάρει και μια συμβολική διάσταση. Και δεύτερον, σε θέμα, πάμε τώρα στο θέμα του πρακτικό της απάντησης. Η ενίσχυση του Άσαντ αυτή τη στιγμή είναι καθοριστικό σημείο απέναντι σε αυτό που ονομάζουμε πρόβλημα στη Μέση Ανατολή. Το πρόβλημα στη Μέση Ανατολή το ζούμε σε δύο διαστάσεις σήμερα. Απ' τη μία, μέχρι τώρα ξέραμε ότι όλα αυτά γίνονται στη Μέση Ανατολή, η διένεξη Αμερικάνων, Ρώσων, η διένεξη τζιχαντιστών, Σουνιτών, Σιιτών, και βλέπουμε ότι αυτό το πρόβλημα έχει εξαχθεί στην Ευρώπη. Αυτά τα προβλήματα τα οποία γινόντουσαν στη Μέση Ανατολή έχουν μεταφερθεί στην Ευρώπη με αποτέλεσμα να ζούμε σκηνές οι οποίες κάποτε τις βλέπαμε σαν κινηματογραφικές ταινίες και σαν ειδήσεις από μακριά. Σε αυτό το πρόβλημα τώρα που έχουμε, πρέπει να δώσουμε την εξής απάντηση. Πρώτα απ' όλα, πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτοί οι τζιχαντιστές είναι εχθροί του πολιτισμού. Δεν είναι καν εχθροί των χριστιανών, των Εβραίων, των Σούφι ή οτιδήποτε άλλο. Είναι εχθροί του πολιτισμού. Γιατί? Διότι διαφωνούν με τον τρόπο ζωής του δυτικού πολιτισμού, με τον τρόπο ζωής και σκέψης που έχουμε, διατηρούν με την ιδέα της ζωής την ευδαιμονία που θέλουμε εμείς να δώσουμε στους ανθρώπους και αυτοί εισάγουν ένα άλλο στοιχείο, το οποίο έχει να κάνει το στοιχείο του θανάτου. Από εκεί και πέρα, μιλάμε για δύο κόσμους διαφορετικούς και πώς αντιμετωπίζονται αυτό το πράγμα, όχι μόνο με στρατιωτικά μέσα. Και χαίρομαι διότι οι Ρώσοι χτες και προχθές κάναν θράψη εκεί, από ό,τι διάβασα. Θράψη κάναν, το διάβασα από τις γαλλικές εφημερίδες. Αντιμετωπίζεται με συγκεκριμένα μέτρα. Πρώτα απ' όλα, με έλεγχο των Ισλαμικών κέντρων. Τι σημαίνει έλεγχος? Ο έλεγχος των Ισλαμικών κέντρων πρέπει να είναι διπλός. Πρώτα απ' όλα εκπαιδευτικός και δεύτερον οικονομικός. Θα αποκτήσει και η Αθήνα Ισλαμικό κέντρο, έτσι? Εδώ θέλω να πω. Έτσι που το έκανε πάλι, όχι μόνο ο Τσίπρας και οι βουλευτές του. Το σύνολο. Έλα Χριστέ, το σύνολο της πολιτικής κοινής. Και η κεντροδεξιά. Αυτοί που πάνε δήθεν και κάνουν και λένε ότι εμείς είμαστε εδώ, ψήφισε, τους είπε ο Μητσοτάκης και ψηφίσαν όλοι να αποκτήσουμε ένα τέτοιο Ισλαμικό κέντρο. Δεν είναι αν έχουμε πολλούς τόπους λατρείας. Γιατί βεβαίως θα απαγορεύσει τον άλλο να έχει τόπους λατρείας. Ναι, σωστό, σωστό. Έτσι. Αλλά πάμε να κάνουμε ένα Ισλαμικό εδώ. Φαντάζεστε τι θα γίνει γύρω από αυτό. Μαζεύονται όλοι και θα γίνει λίγο χαμός. Συγγνώμη, κύριε καθηγητά. Όχι, το θέμα είναι το εξής. Ότι εφόσον αυτό το πράγμα γίνει έτσι όπως πάει να γίνει. Και με όχι, αυτό δεν ψήφισα. Συγγνώμη, με ρωτούν αν ψήφισα. Όχι, βεβαίως, δεν ψήφισα. Το ξέρω. Είναι γνωστό. Το ξέρω, ναι. Και ο λόγος είναι αυτός. Όχι γιατί δεν πρέπει να έχουν τόπους λατρείας. Ναι, αυτό το ξεκαθαρίζουμε. Το θέμα όμως είναι, αν ο τόπος λατρείας δεν ξέρουμε τα οικονομικά, δεν υπάρχει διάβγεια. Και αναφέρω για άλλη μια φορά το παράδειγμα του Περιφερειάρχη της Λιόν, το οποίο το είχα αναφέρει άλλη μια φορά εδώ, πριν από λίγο καιρό, απαγόρευσε την λειτουργία, δεν έβαλε την υπογραφή του σε ένα τέμενος, μόνο και μόνο γιατί ανακάλυψε ότι η χρηματοδότηση ήταν Σαουδική Αραβία και η Αλγερία. Και σου λέει, εγώ είμαι κράτος ευνομούμενο, είμαι Γαλλία, δεν μπορεί κάποιος άλλος να επεμβαίνει με τα χρήματα και όχι μόνο να βάζει μια άλλη, μη ελεγχόμενη χρηματοδότηση, αλλά να μου βάζει εκπαιδευτικά και τον κύριο προγράμματα. Κανιάρη. Ναι. Ο Γιώργος ο Κανιάρης, σας ξαναλέω, δικηγόρος, αντιπρόεδρος του κόμματος, τελεία του κυρίου Γκλέτσου.
Θέλετε για το θέμα να μας πείτε κι εσείς κάτι. Ναι, κύριε Κορμπλέ, είναι, καταρχάς το λέω αυτό και δεν έχετε την ανάγκη δια της αποκολακής. Ήταν πολύ σημαντική η παρουσία σας και συμβολική, όπως είπε ο κύριος καθηγητής, παρόλο που σας θυμάμαι και αυτό που λέτε ότι η παρουσία σας ήταν προσωπική και μια πρωτοβουλία, κατόπιν όμως προσκλήσεων, φαντάζομαι. Βεβαίως. Και από ό,τι διάβασα, έτσι προσκλήσεων. Και με την ιδιότητα του βουλευτή, και με την ιδιότητα, αλλά αφού πήρατε πρόσκληση. Είναι πολύ σημαντική λοιπόν, διότι δώσατε έναν άλλο τόνο σε αυτή την κρίσιμη για την Ελλάδα και με όλα αυτά που περνάει ο λαός μας, στην εξέλιξη αυτή, με την παρουσία ενός κοινοβουλευτικού άντρα, που είναι μία πρόκληση. Αγαπητέ για πάρα πολλούς. Μόνο αυτό είναι μία πρόκληση, έχει έναν συμβολισμό και διότι έχουμε χιλιάδες, εκατομμύρια χριστιανούς. Πήγατε και στη Λιβύη. Ότι είδατε και τον πρόεδρο Άσαν, διότι εδώ, κύριε Νικόλομπλε, δεν πρέπει να ξεχάσουμε το εξής. Το άλλο έγκλημα που έχει τουλάχιστον ανεχθεί η Δύση, που έχει ανεχθεί ο Ομπάμα, ο Κάμερον, θυμάστε ποιες ήταν οι θέσεις τους, οι ανακοινώσεις πριν λίγα χρόνια, όταν είχε αρχίσει το πρόβλημα μέσα στις χώρες αυτές. Ποιες ήταν οι δηλώσεις ότι ναι, θα τους αντιμετωπίσουμε. Ναι, θα τους αντιμετωπίσουμε. Όταν είδαμε λοιπόν τους πρώτους αποκεφαλισμούς, όταν είδαμε ότι τη μεγάλη ήττα των νικητών, διότι ήττα είναι και για τους μεν και για τους δε, όταν είδαμε ότι ο πόλεμος έχασε την ανθρωπιά του, διότι ο πόλεμος εμπερικλεί και αξίες, θάρρος, αγώνες, θυσίες. Όταν είδαμε λοιπόν ότι ο πόλεμος έχασε την ανθρωπιά του και η ειρήνη έχασε τον προορισμό της, τώρα λοιπόν μαζευτήκαμε και λέμε έχουμε χτυπήματα στη Γαλλία, έχουμε χτυπήματα στο Βέλγιο, έχουμε χτυπήματα στην Αμερική, ναι, στην Τουρκία. Βεβαίως. Μα τι, είμαστε χειροκροτητές αυτών των εξελίξεων, των χτυπημάτων? Όχι βεβαίως. Αλλά πώς θα μπορέσουμε, κύριε Νικόλομπλε, να σταθούμε και να αντισταθούμε όταν μια Ευρώπη ήταν ανέτοιμη να αντιμετωπίσει αυτή την επίθεση που ήταν αναμενόμενη. Λοιπόν, μια κουβέντα μόνο, ναι, γιατί ναι, ναι. Θα πάμε να δούμε άλλες βόμβες τώρα. Τις βόμβες που πέφτουν σε χιλιάδες οικογένειες εργαζομένων στο Μαρινόπουλο, αλλά και στις τσέπες και στα ταμεία των τραπεζών και στις καταθέσεις. Γιατί ποιος θα τα πληρώσει όλα αυτά? Όλα αυτά που κάποιοι άλλοι πάλι κάποιους θα έχουν βγάλει έξω, αλλά τα χρέη τα αφήσανε μέσα για μένα και για σας. Μια κουβέντα σας παρακαλώ για να δούμε το βίντεο αυτό. Ένα προβληματισμό μόνο, γιατί δεν είμαι πρόχειρος και δεν είναι και ασφαλές αυτό που θα πω από άποψη νομικής. Επειδή η θρησκεία, ο μουσουλμανισμός ή πώς εκφράζεται, αποτελεί ή μπορεί να αποτελέσει νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, με αυτό το... Αποτελεί. Ωραία. Αποτελεί. Με αυτό το τζαμί λοιπόν αποκτά και έδρα το νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Πάμε λοιπόν να δούμε το βίντεο που ετοίμασαν για τον κύριε καθηγητά μου. Σας ζητώ συγγνώμη. Θα τα ξαναπούμε. Να ακουστεί, αλλά πέστε το, μη σας διαβάσω. Όχι, ότι αυτό που λένε πολύ σωστό, θα έχουν νομική αυτοδιαχείριση, άρα δεν θα υπακούν στους νόμους του Κορανίου και όχι στους νόμους, αυτό λέω. Λοιπόν, για πάμε λοιπόν να δούμε σε μια άλλη εμπόλεμη περιοχή λοιπόν. Για να δούμε μαζί ένα βίντεο που ετοιμάσαν οι συνεργάτες και ο Γιάννης ο Ντάσκας ας ετοιμάζεται να ρίξει τα φώτα του, όχι τις βόμβες του, για αυτό το μεγάλο θέμα. Ανάμεσα στις πολιτικές εξελίξεις των τελευταίων ημερών για τον εκλογικό νόμο και τη συνταγματική αναθεώρηση, αλλά και τις δραματικές εξελίξεις στο εξωτερικό, έχει σχεδόν λησμονηθεί το τεράστιο θέμα που αφορά στις εξελίξεις στον Όμιλο Μαρινόπουλου. Η αγωνία και ο φόβος των εργαζομένων στα καταστήματα για την επόμενη ημέρα των ιδίων και των οικογενειών τους είναι διάχυτη. Η κατάσταση εντός των σούπερ μάρκετ, όπως την περιγράφουν οι ίδιοι εργαζόμενοι, είναι απελπιστική. Τα άδεια ράφια και οι τεράστιες ελλείψεις σε βασικά είδη διατροφής, καθώς οι προμηθευτές δεν τροφοδοτούν την αλυσίδα για ευνόητους λόγους, λειτουργούν αποτρεπτικά για τις όποιες προσπάθειες διάσωσης της εταιρείας. Οι εισπράξεις στα ταμεία έχουν πλέον κατρακυλήσει. Οι ευθύνες για τα τραγικά λάθη που έγιναν ώστε να φτάσει η μεγάλη αλυσίδα λιανεμπορίου της χώρας στο χείλος της καταστροφής δεν έχουν ακόμη προσωποποιηθεί. Περισσότεροι από 12.000 εργαζόμενοι κινδυνεύουν να βρεθούν στο δρόμο από το Σεπτέμβριο, ενώ το κανόνι στην αγορά θα αφανίσει εκατοντάδες μικρομεσαίες επιχειρήσεις που βρίσκονται στο μακρύ κατάλογο των απλήρωτων προμηθευτών του Μαρινόπουλου. Το μεγάλο και μάλιστα άμεσο στίχημα όλων των εμπλεκομένων στην υπόθεση Μαρινόπουλος είναι να διατηρηθεί ζωντανή η εταιρεία μέχρι το Σεπτέμβριο, όταν θα εκδικαστεί η αίτηση ένταξής της στο πτωχευτικό κώδικα.
Σημείο κλειδί αποτελεί το μεσοδιάστημα πριν την ολοκλήρωση του διαφαινόμενου deal ανάμεσα σε Σκλαβενίτη Μαρινόπουλου, που θα έχει και τη συνένεση των πιστοτριών τραπεζών. Οι τράπεζες δεν φέρονται διατεθειμένες να προχρηματοδοτήσουν το Μαρινόπουλο πριν την υπογραφή του deal διάσωσης, και στο τραπέζι έχει πέσει μια εναλλακτική λύση προκειμένου τα καταστήματα Μαρινόπουλος να παραμείνουν ζωντανά και ανοιχτά στο κοινό. Το Plan B αναφέρει ότι ο όμιλος Σκλαβενίτη θα διαθέσει ορισμένα βασικά προϊόντα προς το Μαρινόπουλο, έτσι ώστε τα καταστήματά του να καταστούν και πάλι λειτουργικά και προσβάσιμα για το καταναλωτικό κοινό. Όπως αναφέρουν οι πληροφορίες, ο έλεγχος δεν κρύβει προς το παρόν δυσάρεστες εκπλήξεις, και αυτό οδηγεί στο συμπέρασμα ότι η συμφωνία Σκλαβενίτη με Μαρινόπουλο είναι πρώτο πυλόν. Με την ολοκλήρωση του deal, οι δύο πλευρές θα ετοιμάσουν το business plan, το οποίο θα παρουσιάσουν στο δικαστήριο το Σεπτέμβριο. Το εν λόγω επιχειρηματικό πλάνο θα προβλέπει μεταξύ άλλων χρηματοδότηση 300 εκατομμυρίων ευρώ από τις τράπεζες, που θα αποδοθούν στην εξόφληση των προμηθευτών, με την αυστηρή προϋπόθεση ότι θα έχει προηγηθεί κούρεμα των χρεών περίπου στο 40%. Το θέμα παρακολουθεί πολύ στενά και η κυβέρνηση, που φοβάται ένα ντόμινο καταρρεύσεων επιχειρήσεων και απώλειας χιλιάδων θέσεων εργασίας σε περίπτωση που δεν ευδοκιμήσει η συμφωνία διάσωσης του Μαρινόπουλου. Κυβερνητικά στελέχη εκτιμούν ότι η κατάληξη της υπόθεσης Μαρινόπουλου θα δημιουργήσει ντόμινο εξελίξεων, θετικών ή αρνητικών, στην ελληνική αγορά και στην πραγματική οικονομία. Θέλω να ζητήσω δημόσια συγγνώμη από τον Γιάννη τον Τάσκα, γιατί για σήμερα είχε ετοιμάσει εκείνος αποκαλύψεις και θέματα που, όπως κάθε φορά που βρίσκεται εδώ, αποτελούν μεγάλες ειδήσεις και μεγάλες, ας πούμε την έκφραση αυτή, δημοσιογραφικές επιτυχίες, που όμως έχουν την εξυπηρέτηση, ένα στόχο, την εξυπηρέτηση του δημόσιου συμφέροντος, αφού δεν υπάρχουν δυστυχώς ελεύθερες συχνότητες. Δεν υπάρχουν δυστυχώς ρεπορτάζ, όπως τα ξέραμε, των μαχωμένων δημοσιογράφων. Γι' αυτό και στο έψιλον που ήμουνα στην πρωινή ζώνη, δεν πληρωνόμουνα. Ένιωθα ότι ήμουνα σε αποστολή, γιατί ζούσα αυτή την ασφυξία του να υπάρχουν γεγονότα, ειδήσεις, αποκαλύψεις, σκάνδαλα και να μην μπορείς να τα πεις πουθενά. Να μην ακούει ο κανένας. Μπαπ και τα είχαν μπλοκάρει όλα. Όπως θα δείτε κατά την εξέταση του κυρίου Μπόμπολα, στο τελευταίο μέρος της εκπομπής, τον ρώτησα ποιος σκέφτηκε αυτό το μεγαλοφιές σχέδιο που τους μάζεψε όλους ο Συμπεθωροκόπος και είπε όλοι μαζί. Ελεύθερος τύπος, μαζί και ελευθεροτυπία. Καθημερινή, μαζί και ο Νέας και ο Βήμας. Όλοι μαζί, παιδιά, εσείς θα κάνετε ένα μπλοκ. Όλοι, όλοι, όλοι. Ας είστε δεξιοί, ας είστε αριστεροί, ας είστε κεντρώοι. Όλοι μαζί εσείς θα κάνετε ένα το μεγάλο κανάλι, το Μέγκα. Και έτσι, αφού όλοι μαζί εσείς θα κάθεστε γύρω-γύρω από το τραπέζι, πάπου θα περνάνε όλοι για διόδια. Και έτσι μπήκανε λοιπόν σε 100 εταιρείες άσχετες, δημοσιογραφικές επιχειρήσεις, και μπαίναν χώναν από εδώ, από εκεί. Ποια μεγάλα έργα, μόνο τα μεγάλα έργα. Κοιτάτε τις εταιρείες του χρηματιστηρίου, σε πόσες μπήκε ο Δόλο τότε μέσα. Κατάλαβες το κόλπο, το υπερφυές κόλπο. Και ρωτάω τον Μπόμπολα, θα δείτε. Ωραία, ποιος είχε αυτή την μεγάλη ιδέα, ρε. Ρε, ποιος ήταν ο νονός, ρε, ποιος ήταν, για πέστε μας, ρε, παιδιά. Ω, λέει, δεν θυμάμαι, του λέω, πόσο ετών ήσουν, παιδί μου, ήσουν τόσο μικρός και δεν θυμάσαι πώς στήθηκε το κόλπο. Αν αυτό δεν είναι, λοιπόν, το κόλπο, ποιο είναι. Θα τον παρακαλέσω να έρθει και στην αυριανή εκπομπή, λοιπόν, να πει όσα είχε ετοιμάσει για σήμερα. Του ζητώ συγγνώμη, γιατί θα γίνει αύριο. Θέλω, λοιπόν, να μας πεις για την υπόθεση Μαρινόπουλου, γιατί είναι χιλιάδες. Και οι εργαζόμενοι και οι πιστωτές που λένε δεν λέτε τίποτα, δεν παίζουν οι άλλοι, το έχουν βουλώσει. Πέστε κάτι για την εξέλιξη αυτή, πιέστε την κυβέρνηση. Σε παρακαλώ λοιπόν, έλα να μας πεις κάτι γι' αυτό. Η υπόθεση Μαρινόπουλου είναι πάρα πολύ σοβαρή για τον Έλληνα φορολογούμενο, γιατί τα σούπερ μάρκετ αυτά με τα δάνεια που παίρνουν από τις κρατικές τράπεζες, γιατί όλες οι τράπεζες είναι κρατικές μέσα από αυτές. Πόσα δάνεια δηλαδή μπορεί να πήρε ένα μπακάλικο μεγάλο? Θα τα πούμε τώρα. Και το αποδεικνύεται ότι είναι κρατικές. Οι εισαγγελείς που κάναν τις έρευνες για τις τράπεζες λένε μέσα ότι είναι κρατικές τράπεζες. Η Αλφα, η Πειραιός, ο Σάλας, ο Καραμούζης, ο Κωστόπουλος, όλοι αυτοί είναι κρατικοί υπάλληλοι, διότι το χρήμα που διαχειρίζονται είναι χρήμα κρατικό.
Επομένως, α, ας κάνει ο Καραμούζης και η Eurobank που λέει ότι εγώ, όλοι, τι λέτε, όλοι, κύριε, εγώ είμαι ιδιωτικό μαγαζί. Ότι θα αυτό. Τα λένε στις παρέες τους και στα κολονάκια τους και στις Κηφισιές τους, εκεί που τρώνε και πίνουν με το εισηγείο των κορόιδων, των φορολογουμένων που τροφοδοτούν τις τράπεζες αυτές. Αυτές οι τράπεζες λοιπόν δωροδοκούν τα μέσα ενημέρωσης να μην λένε τίποτα για αυτά που λέμε εδώ ή για τις πόσο κρατικές είναι, και επίσης τροφοδοτούν τα σούπερ μάρκετ με δανεικά, δηλαδή ο Έλληνας φορολογούμενος. Τα σούπερ μάρκετ δωροδοκούν τους δημοσιογράφους, σχεδόν όλα, με τις λεγόμενες διαφημίσεις σε επίπεδο ιδιοκτησίας. Επομένως, άντε να γράψεις το πρώτο θέμα, για παράδειγμα, που έχει κάθε μέρα του Μαρινόπουλου ή τα αυτά, άντε να γράψεις εναντίον της οικογένειας Μαρινόπουλου. Άντε να γράψεις εναντίον της οικογένειας Βασιλόπουλου ή κάτι άλλο, αν θα προκύψει. Γράφουν ποτέ? Ας το δούμε. Και τι γράφουν ακριβώς? Ο Μαρινόπουλος λοιπόν τροφοδοτείται με χρήματα από το ελληνικό κράτος. Εγώ θέλω να του βάλω ένα εύκολο ερώτημα. Του Μαρινόπουλου, του Λεωνίδα, του Πανάρα, του Πανάρε, του πώς του λένε αυτούς κλπ. Αυτό έχει ένα ποσό που λέει 379 εκατομμύρια. 379 εκατομμύρια. Μια και είστε, ρε Μαρινόπουλοι, τόσο καλοί και τόσο, έχει τόσο δημοσιογράφους, συνεργάτες, φίλους κλπ. 379 εκατομμύρια. Τώρα αυτό το χαρτάκι. Ένα άλλο χαρτάκι λέει καμιά 200 εκατομμύρια. Εδώ. 86 εκατομμύρια το χαρτάκι. Πάλι τα ίδια είναι. 86 εκατομμύρια. Άλλο χαρτάκι από κάτω από την εφημερίδα την καλή των συντακτών που γράφει για τον Κοντομινά και τους Γερμανούς του RTL, που το βρήκε και αυτός έτσι, λέει 200 εκατομμύρια. Εσείς, βρε Μαρινόπουλοι, που δημιουργηθήκατε από το 1895 και έχετε σε κάθε περίοδο που γίνεται μια αναταραχή κακή στην Ελλάδα, επανάσταση στο Γουδί, Μεταξάς, Χούντα, σχέδιο Μάρσαλ, πάντα είχατε μια εκτόξευση προς τα πάνω. Πώς τα καταφέρετε μέσα αυτές τις περιόδους? Στη ΔΕ Χούντα ήταν για ένας Μαρινόπουλος ένα μεγάλο διάστημα πρόεδρος του, λέει, του επιμελητηρίου, κάτι τέτοιο ήταν. Αυτά τα ποσά είναι στο Λουξεμβούργο. Μπορείτε να πάτε να τα ψάξετε, μήπως είναι σε κάναν ανταγωνιστή σας. Μήπως ανήκουν αυτά τα 379, επειδή βγάλανε μια ανακοίνωση και λένε οι Μαρινόπουλοι, εμείς δεν έχουμε λεφτά, στο εξωτερικό δεν έχουμε, πουθενά δεν έχουμε. Μήπως κανένας ανταγωνιστής του στο Λουξεμβούργο έχει 379, έχει 200 εκατομμύρια εδώ, 85 εκεί, γιατί και αυτοί που τα έχουν αυτά τα χρήματα εδώ, κρατικά χρήματα παίρνουν ως ενίσχυση. Μήπως σας ανταγωνίζονται, μήπως ανταγωνίζουν τους Μαρινόπουλους με χρήμα που είναι στο Λουξεμβούργο κρυμμένο. Οι Μαρινόπουλοι, όταν πήγαν και αγόρασαν τον Αρβανιτίδη, τα σούπερ μάρκετ της Βορείου Ελλάδος, τα αγόρασαν και πήγαν στην Επιτροπή Ανταγωνισμού. Εκεί στην Επιτροπή Ανταγωνισμού ήταν χρόνια πολλά μέλος και κάτι αξιωματούχος ένας καθηγητής πανεπιστημίου που λέγεται Αυγητίδης. Αυτός ο Αυγητίδης είναι διδάσκει στο Πανεπιστήμιο της Θράκης. Διδάσκει όμως και στη Σχολή Δικαστών. Οι Μαρινόπουλοι έχουν δικηγορικά γραφεία για να τους υποστηρίζουν, στα οποία δουλεύουν πάρα πολλοί συγγενείς στενοί δικαστών? Ένα ερώτημα. Δεύτερο, ο Αυγητίδης, της Σχολής Δικαστών καθηγητής, του δώσαν να κρατάει κάτι επιταγές. Πού τον βρήκαν τον Αυγητίδη και του δώσαν να κρατάει τις επιταγές μεταξύ του Αρβανιτίδη Καρυπίδη και να κρατάει τις επιταγές εκείνος ως θεματοφύλακας? Και πώς κατέληξε αυτή η ιστορία? Μήπως κατέληξε σε καταγγελίες βαρύτατες για το ρόλο των Αυγητίδη και που ο οποίος ήταν στην Επιτροπή Ανταγωνισμού? Τα λέω αυτά, Νίκο, γιατί μία έρευνα για τον Μαρινόπουλο δεν μπορεί να γίνει αν δεν υπάρχουν ανεξάρτητες στην Ελλάδα. Λοιπόν. Γιατί δεν μπορεί να γίνει? Γιατί τα λεφτά είναι πολλά, παίρνει εκατοντάδες εκατομμύρια, πάει να πάρει τώρα. Και εγώ, για να το κλείσω αυτό, και αν θέλεις επανερχόμαστε αύριο, για να το κλείσω εδώ, για να μην τρώω το χρόνο, να πω ένα πράγμα. Πρέπει να πάμε όσοι σε έχουν πάρει λεφτά, κρατικό χρήμα, όπως οι Μαρινόπουλοι τώρα, αν θα πάρουν κλπ. Κλπ, να το παίρνουν υπό ένα όρο. Δεν θα φεύγουν ποτέ από την Ελλάδα μέχρι να εξοφλήσουν και την τελευταία λοιπόν, δεκάρα του κρατικού χρήματος. Για την Επιτροπή Ανταγωνισμού. Όχι στην Αμερική, Νίκο, και τα χρήματα στην τσέπη και να πούνε εδώ πτωχεύσαμε και μένουν στον δρόμο οι άλλοι. Λοιπόν, να είναι και αυτοί εδώ. Για την Επιτροπή Ανταγωνισμού, να ξέρετε ότι εστάλει γράμμα με τις καταγγελίες Αλαφούζου, με τον οποίο αύριο θα ασχοληθούμε στην αυριανή εκπομπή, για όσα είπε μέσα στη Βουλή ο κ. Αλαφούζος
ότι δεν υπάρχει ανταγωνισμός και εστήλαμε με πρωτόκολλο κανονικά και στον κύριο Σταθάκη για να τις εξετάσει. Και όσο τώρα για την αγωνία που είδα, που είχαν στα πρωινάδικα εκεί του Sky, λέει, λέτε να δούμε και τον Νικολόπουλο να συζητάει με τον Αλαφούζο και να πάρει εκπομπή στο Sky. Δώστε άμβονα. Δώστε άμβονα ελευθερίας, ναι, και θα έρθω και στο Sky, αλλά να λέω και για τον Αλαφούζο. Όπως τότε στο Έψιλον, θυμάστε, και όταν μου είπαν θα λες αυτά που λέω εγώ, πήρα το μικρόφωνο και το πέταξα. Γιατί δεν πληρωνόμουνα, όπως δεν πληρώνουμε και από εδώ. Εντάξει, ψάχνουμε λοιπόν για άμβονες, για να λέγεται η αλήθεια. Παιδιά, μια κουβέντα για να μας πούν το άντε για ο Λεωνίδας, ο Γιώργος και ο Δημοσθένης. Και εμείς έχουμε ακόμα ένα μέρος από την εκπομπή μας. Λεωνίδα, γρήγορα, σε παρακαλώ. Αναρωτιέμαι τι θα κάνουν οι δικαστές του ελεγκτικού συνεδρίου τώρα που ο Γεωργίου θα κατηγορηθεί για κακούργημα, υπό την έννοια ότι αυτά τα στοιχεία ενεκρίθησαν, τα ενέκρινε το ελεγκτικό συνέδριο το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο του έτους. Ο Γιώργος. Συμβούμενο στο το τεκμήριο της αθωότητας, κύριε Νικολόπουλε, για να μην προτρέχουμε, θεωρώ και είμαι υπέρ αυτής της εξέλιξης. Περίμενα με αγωνία, πραγματικά είναι πολύ σημαντικό. Σεβόμενος όμως αυτό το κριτήριο, ελπίζω ότι η δικαιοσύνη, διότι εδώ είναι το ζητούμενο, το αποδιδώνε. Το δίκαιο είναι τι, το αποδιδώνε τα οφειλόμενα εκάστο. Ας έρθουν λοιπόν, ας έρθει η δικαιοσύνη να αποδώσει εκάστο ό,τι οφείλει για να μπορέσει να τα προσκομίσουμε εμείς τη δικαιοσύνη. Και ζητάω εδώ δημόσια και τη δικιά σας τη συνδρομή, τις δικές σας νομικές γνώσεις, όπως ο κύριος Στάμος ήρθε και πήγαμε και καταθέσαμε τη μήνυση για τον κύριο Αλαφούζο. Εγώ έχω παιδιά, είμαι επαρχιώτης βουλευτής, όπως ζητάω δημόσια. Όσοι είστε δικηγόροι, συνταξιούχοι, δικαστικοί, όσοι γνωρίζετε νομικά γράμματα τώρα στην εξεταστική, αφήστε τον καναπέ, ελάτε και βάλτε τις γνώσεις σας. Και η δικαιοσύνη θα αποφαίνεται, κύριε Κοντομινά. Όχι, τελειώσαμε. Αγαπητέ μου Δημοσθένη, δύο λέξεις. Να ξέρετε ότι εν ώψη γαλλικών εκλογών και γερμανικών εκλογών, οι δύο λέξεις κλειδιά, οι οποίες αυτή τη στιγμή μπαίνουν προτεραιότητα πολιτική, είναι οι λέξεις τρομοκρατία και η λέξη εθνική ταυτότητα. Έχουμε επιστροφή αυτού των δύο όρων, οι οποίοι έχουν περισσότερη ισχύ ακόμη και από τα εργασιακά. Πάνω σε αυτές θα στηριχθούν οι γαλλικές εκλογές, πάνω σε αυτές θα υποστεί τη συντριβή του Ολάντ όπως αναφαίνεται, πάνω σε αυτές θα κινηθεί η νέα διαδικασία στην Ευρώπη, οι αλλαγές που έρχονται. Όσο ακούω τον Δημοσθένη, τον Δαβέτα, τόσο πιο πολύ δεν μπορώ να το κρατήσω. Εγώ είμαι αυθόρμητος. Δημόσια θέλω να σας εξομολογηθώ. Μακάρι αυτά που εκφράζει ο Δημοσθένης ο Δαβέτας να τα εξέφραζε η Νέα Δημοκρατία, αλλά και μακάρι αν αυτά που πιστεύει και εκφράζει ο Δημοσθένης ο Δαβέτας ήθελε να έρθει να πάρει τον πυρσό που βλέπετε εκεί πέρα και να γινόταν αυτός πρόεδρος του Χριστιανοδημοκρατικού Κόμματος και εγώ να βαράω κουπί. Και τώρα θα μείνετε μαζί να κλείσουμε με μπόμπολα και ο Θεός βοηθός αύριο Κυριακή το πρωί στην εκκλησία, ανάψτε ένα κερί. Διε αυτούς και αλλήλους. Γιατί όλοι το έχουμε ανάγκη. Άντε, καλό βράδυ.